Ιερά Μονή Ξηροποτάμου, αφιερωμένη στους 40 μάρτυρες 9 Μαρτίου, στέκει σε μια μαγευτική και περίβλεπτη θέση στο μέσο της Χερσονήσου και πάνω στο δρόμο, καθώς ανηφορίζουμε από τη Δάφνη στις Καριές. Όμορφο και επιβλητικό μοναστήρι βλέπει κάτω από το συγκητικό κόλπο που απλώνεται συνήθως ήσυχος και γαλανός. Η παράδοση αποδίδει την ίδρυση του μοναστηριού στην Αυτοκράτορια Πουλχερία 450-457, ενώ άλλες πηγές στους Αυτοκράτορες Κωνσταντίνος Ζ. Πορφυρογέννητο 913-959 και Ρωμανό Α. Λεκαπινό 920-944, από τους οποίους μάλιστα ο πρώτος δόρισε στο μοναστήρι ένα πολύτιμο κόκκινο μανδύα. Σύμφωνα όμως με διάφορες άλλες αξιόπιστες μαρτυρίες και γραπτές πηγές, το μοναστήρι ιδρύθηκε στο τέλος του 10ου αιώνα, δηλαδή λίγο χρόνο μετά την ίδρυση της Λαύρας από τον Αθανάσιο τον Αθωνίτη. Πιθανώς ιδρυτής του μοναστηριού που του έδωσε το όνομά του είναι ο μοναχός Παύλος Ξηροποταμινός, που ονομάστηκε έτσι από τον τόπο όπου μόναζε νωρίτερα. Έγινε ο πρώτος ηγούμενος της Μονής Ξηροποτάμου και αναδείχθηκε μεγάλος πνευματικός άνδρας την εποχή εκείνη. Αναφέρεται στο αλφα τυπικό του Αγίου Όρους και έχοντας τις δικές του αντιλήψεις σχετικά με τους τύπους και τους κανόνες στη μοναστική άσκηση, δεν συνδέθηκε ποτέ με πραγματική φιλία με τον Αθανάσιο. Η Μονή Ξηροποτάμου στην αρχή ονομαζόταν τον Αγίον Τεσσαράκοντα, ενώ σε διάφορα έγγραφα τυπλοφορείται του Αγίου Νικηφόρου του Ξηροποταμίνου. Ίσως έχουμε εδώ δύο ονομασίες της ίδιας μονής. Διαφορετικά θα πρέπει να υποθέσουμε ότι η πρώτη ως νεοσύστατη και μικρότερη υπαγόταν στην παλιότερη και μεγαλύτερη μονή του Νικηφόρου. Μία άλλη παράδοση εξάλλου θέλει στον ίδιο αυτό χώρο τη μονή Χυμάρου, που λεγόταν ότι την έκτισε επίσης η Αυτοκράτορα Πουλχερία στον 5ο αιώνα. Η μονή Ξηροποτάμου τον 11ο αιώνα ήταν μία από τις πιο πλούσιες αγιορείτικες μονές, αφού απλώθηκε σημαντικά πάνω στην νοτιοδυτική πλευρά της Χερσονήσου. Τα όρια της έφταναν μέχρι την περιοχή της Μονής Ιβύρων και ανατολικά μέχρι τον Άγιο Παύλο, όπου βρίσκονται σήμερα τα μοναστήρια της Ιμονόπετρας, του Γρηγορίου και του Διονυσίου. Με το πέρασμα του χρόνου φυσικά τα όρια της αυτά περιορίστηκαν αρκετά, αλλά ακόμη και σήμερα διαθέτει μεγάλη εδαφική έκταση και ιδιαίτερα το γεμάτο από άγριες καστανιές δάσος της. Η ευημερία του μοναστηριού συνεχίστηκε σε ολόκληρο το 12ο αιώνα, καθώς και στις αρχές του 13ου. Στη συνέχεια όμως τα χρόνια της Φραγκοκρατίας αυτή ανακόπηκε και άρχισαν οι δυσκολίες εξαιτίας της οικονομικής του κρίσεως και των πειρατικών επιδρομών. Έτσι, μετά την επανάκτηση της Κωνσταντινούπολης, ενίσχυε το μοναστήρι οικονομικά ο πρώτος παλαιολόγος Αυτοκράτορας Μιχάηλ Λίτε 1259-1282, όπως μαθαίνουμε από ένα χρυσό βουλό του 1275, και που κατά την παράδοση επισκέφτηκε και ο ίδιος τη Μονή. Ο διάδοχος του Ανδρόνικος Β 1282-1328 φρόντισε για την ανοικοδόμησή του μετά την πυρκαγιά του έτους 1280 και κατοχύρωσε με ιδιαίτερο χρυσό βουλό του τα κτήματα του μοναστηριού. Το 14ο και 15ο αιώνα, παράλληλα με τη βοήθεια των Βυζαντινών Αυτοκρατόρων, φροντίζουν και για το μοναστήρι και ηγεμόνες της Σερβίας, διαθέτοντας πολλές φορές μεγάλα χρηματικά ποσά. Ιδιαίτερα με έξοδά τους κτίστηκε το τείχος με τον υψηλό πύργο, το παρεκκλήσι της Θεοτόκου στη βορεινή πλευρά, και ανοικοδομήθηκε το καθολικό του 1445. Τα χρόνια της Τουρκοκρατίας και μέχρι το 19ο αιώνα η Μονή Ξηροποτάμου πέρασε γενικά δύσκολες στιγμές, και που οφείλονταν σε πολλές και διαφορετικές αιτίες. Οι κυριότερες από αυτές είναι οι φοβερές επιδρομές των Τούρκων εναντίον της, οι δύο μεγάλες πυρκαγιές τα χρόνια 1507-1609 και οι αδιάκοποι σχεδόν δικαστικοί αγώνες που είχαν σχέση κυρίως με οριακές διαφορές και με τις γειτονικές της μονές. Από τις διαδρομές υπέφερε πολλά το μοναστήρι, αλλά περισσότερο στήχησαν σε αυτό οι δύο πυρκαγιές, από τις οποίες καταστράφηκε εντελώς, μόνο τα κειμήλια του μπόρεσε να διασώσει. Για την ανοικοδόμησή του τη φορά αυτή φρόντισαν οι ίδιοι μοναχοί.
αφού συνεκέντρωσαν αρκετά χρήματα από εράνους και περιοδίες με το τίμιο ξύλο της παραδουνάβιας ηγεμονίας, καθώς επίσης οι ηγεμόνες από τις χώρες αυτές που καθιέρωσαν και ετήσια χορηγία τους στη Μονή, προς τη Μονή, και ο Σουλτάνος Σελίμου Α, που εκτός από οικονομική ενίσχυση παραχώρησε πολλά προνόμια σε ολόκληρο το όρος και ιδιαίτερα στη Μονή Ξηροποτάμου. Στα δύσκολα αυτά χρόνια για το μοναστήρι έδειξαν ενδιαφέρον πολλοί οικουμενικοί πατριάρχες, και μάλιστα ο Τιμόθεος ο Β, που με το συγκύλιο του 1611 προσπάθησε να διατηρήσει το κοινοβιακό σύστημα σε αυτό και έδωσε το δικαίωμα στο ηνυγούμενό του να φοράει πορφυρούν τον Μανδύα. Ο Μεθόδιος το 1671 που ονόμασε τη Μονή Σταυροπηγιακή και άλλοι. Ειδικότερα η Μονή μπόρεσε να αναλάβει το 1760, όταν ο ξηροποταμινός μοναχός Κεσάριος Δαπόντες ανακαίνισε το μεγαλύτερο μέρος της και έκτισε τα προπύλαια ύστερα από τις περιοδίες του στις παραδουνάβιες ηγεμονίες με το τίμιο ξύλο και τεμάχια από τα λείψανα του 40 Μαρτίνου, από όπου συγκέντρωσε ένα μεγάλο χρηματικό ποσό. Άλλωστε ο μοναχός αυτός επιβαλόταν και με την προσωπικότητά του, γιατί ήταν πράγματι ένας από τους πιο πολυμαθείς και λόγιους στα χρόνια της δουλείας. Οι καταστροφές όμως στη Μονή συνεχίστηκαν και παράλληλα οι ανακαινήσεις της, συνήθως πάλι με τις εισπράξεις από την περιφορά του τιμίου ξύλου. Μόνο στα τελευταία χρόνια 1952 το ξύλο που καταστράφηκε από πυρκαγιά αναστηλώθηκε από την αρχαιολογική υπηρεσία, ενώ αναμένεται από στιγμή σε στιγμή αναστήλωση της νοτιοδυτικής πέρυγας που κάηκε από άγνωστη αιτία το 1972. Το καθολικό της, τιμόμενο στη μνήμη των Αγίων 40 Μαρτύρων, ανοικοδομήθηκε στα χρόνια 1761-1763 από τον Κεσάριο Δαπόντη και τυχογραφήθηκε 20 χρόνια αργότερα το 1783. Βρίσκεται στο κέντρο της Λιθρόστρου της Αυλής και είναι στρωμένο περισσότερο από προς βορρά, ακολουθώντας την ανάλογη διαμόρφωση του εδάφους. Κτισμένο με τον ίδιο τρόπο όπως όλα τα άλλα καθολικά, είναι πολύ ευρύχωρο εκτός από το σχετικά στενό ιερό του βήμα. Η κεραμοπλαστική του διακόσμηση ομορφαίνει περισσότερο την προσεγμένη τυχοποιία του, ενώ σε μία γωνιά του εξονάρθηκα βρίσκεται εντυχισμένη και μία ανάγλυφη πλάκα από τη μεσοβυζαντινή εποχή με την ολόσωμη παράσταση του Αγίου Δημητρίου. Δύο ανάγλυφα επίσης κεφάλια της Πουλχερίας και του Αγίου Παύλου υπάρχουν στον πύργο του Κοδωνοστασίου μαζί με την επιγραφή Άγιος Παύλος Ξηροποταμινός, ιός του Ευσεβεστάτου Μιχαήλ 1738. Το σύγχρονο ή λίγο μεταγενέστερο τέμπλο του ναού είναι έργο θαυμάσιας ξυλογλυπτικής τέχνης. Στο ιερό βήμα, στους χορούς των ψαλτών και σε άλλα σημεία του σώζονται 200 περίπου φορητές εικόνες, από τις οποίες μερικές ξεχωρίζουν και θεωρούνται πολύ αξιόλογες. Έξω από το καθολικό στην αυλή υπάρχει η φιάλη του αγιασμού από ερυθρό μάρμαρο που έφερε και εγκατέστησε εδώ, σύμφωνα με μια επιγραφή της, ο Κεσάριος Δαπόντες. Το περιστήλιο κατασκευάστηκε με χρήμα του ιερομονάχου Σεραφείμ το έτος 1783. Στο εσωτερικό του θόλου φέρει σύγχρονες παραστάσεις σχετικές με το βάφτισμα και τον αγιασμό των υδάτων, ενώ σε ένα από τα θωράκια του περιστηλίου διακρίνεται ενδιαφέρουσα παράσταση του μοναστηριού. Στο ισόγειο της νότιας πτέρυγας της Μονής, απέναντι από την είσοδο του Καθολικού, βρίσκεται κοινή τράπεζα που χτίστηκε από το βλάχο ηγεμόνα Αλέξανδρο. Πολύ ευρύχωρη, έχει τοιχογραφίες των ζωγράφων μοναχών Σοφρονίου και Νικηφόρου από τη σχήτη της Αγίας Άνης το 1859. Εκτός τώρα από το κεντρικό ναό της, η Μονή Ξηροποτάμου αριθμεί και μερικά άλλα παρεκκλήσια μέσα και έξω από αυτή. Μέσα είναι τα εξής 7. Των Αρχαγγέλων και των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης δεξιά και αριστερά στη λυκή του Καθολικού, της υψώσεις του Τιμίου Σταυρού, του Προδρόμου, των Εσοδίων της Ιδεοτόκου, του Αγίου Θεοδοσίου και του Αγίου Γεωργίου στις τέσσερις πλευρές της Μονής. Από όλα αυτά τα τρία πρώτα φέρουν και τοιχογραφίες, ενώ τα υπόλοιπα μόνο φορητές εικόνες. Έξω από τη Μονή
προς τα ανατολικά, βρίσκονται τα τέσσερα κελιά της αναλήψεως, της μεταμορφώσεως, του γενεσίου του προδρόμου, της κοιμήσεως Θεοτόκου, του Αγίου Αθανασίου και Σικαρίες του Αγίου Δημητρίου, που χρησιμεύει για αντιπροσωπείο. Επίσης σε αυτήν ανήκουν τα περισσότερα από τα κτίρια του λιμανιού της Δάφνης. Η Μονή Ξηροποτάμου διαθέτει πολλά και αξιόλογα κοιμήλια. Ιδιαίτερα είναι γνωστή για το μεγαλύτερο στον κόσμο τεμάχιο τιμίου ξύλου που διατηρεί αφιέρωμα της Πουλχερίας μέσα σε ένα ξύλινο σταυρό. Σε αυτό φαίνεται μία από τις τρύπες που έχουν μπήξει τα καρφιά κατά τη Σταύρωση. Κατά την άλλη παράδοση, αυτό είναι δώρο του Αυτοκράτορα Ρωμανού Α. Εκτός από αυτό φυλάσσονται εδώ και άλλα μικρότερα τεμάχια του ιδίου ξύλου, λείψαν πολλών Αγίων, πολύτιμες επισκοπικές ράβδοι, από τις οποίες δύο είναι από ήλεκτρο, χρυσοκέντητα, ιερά άμφια και λειτουργικά σκεύη. Επίσης ένα κοιμήλιο της Μονής, για το οποίο αναφερόμαστε ειδικότερα σε άλλο κεφάλαιο, είναι ο περίφημος δίσκος από στεατίτη λίθο, λεγόμενος της Πουλχερίας, που ανήκει στην τάξη των Παναγιαρίων. Πολύτιμο έργο μικροτεχνίας, παρουσιάζει πλήθος από μικροσκοπικές μορφές με την ετοιμασία του θρόνου στο κέντρο σε πολύ μικρή σχετική επιφάνεια, διαμέτρου 0,15 εκατοστών, δουλεμένες με μεγάλη υπομονή και λεπτότατη τέχνη. Η βιβλιοθήκη της Μονής στεγάζεται και αυτή μαζί με το σκευοφελάκιο πάνω από τον άρθικα του Καθολικού, περιέχει 409 χειρόγραφα, από τα οποία τα 20 είναι περγαμηνά και τα υπόλοιπα χάρτινα και μεταγενέστερα. Από αυτά πάλι λίγα είναι εικονογραφημένα και κυρίως με επίτιτλα και αρχικά γράμματα, με πλούσια μερικές φορές φυτική διακόσμηση. Επίσης αριθμεί σε και 4.000 περίπου έντυπα βιβλία. Η Ιερά Μονή Ξηροποτάμου κατέχει σήμερα την 8η θέση στη σειρά της ιεραρχίας των Αθωνικών Μοναστηριών. Στη θέση αυτή υποβιβάστηκε στις αρχές του 16ου αιώνα, ενώ μέχρι τότε βρισκόταν στην 5η θέση, στην οποία κατέχει τώρα η Ιερά Μονή Διονυσίου. Ως προς το σύστημα διαβιώσεως είναι διόρυθμη και αριθμεί 30 περίπου μοναχούς μαζί με τους εξαρτηματικούς της έξω από τα κελιά. Μία κλίνηση. Νι και διγάβω παύω γα διγάβω γα δι και ζω και δι γα δι και ζω και δι γα δι παύω βουνί παύω πανί. Μέλος. Μη εκκλίνεις την καρδία μου εις λόγους πονηρίας, το προφασίζεσθε προφάσεις εν αμαρτίες. Παρατηρούμε το εισάκι που έχουμε ξαναδεί, λόγους πονηρίας στη δεύτερη σειρά. Του προφασίζεστε. Μια άλλη ανάλυση του ψηφιστού με οξία, από πάνω δηλαδή. Του προφάσι. Πιάνουμε την από πάνω νότα και πέφτουμε στο σι. Προφάσεις. Βλέπουμε το τσάκισμα. Προσθέτει ένα χρόνο και σπάει τη φωνή. Προς τα κάτω. Προφά, προφά. Και μετά την οξία, δεν μόλι τη φρασούλα, να την ακούσουμε. Προφάσεις εν αμαρτίες. Κατενόν στα δεξιά. Νι, βου, βου, γα, δι, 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 γα, δι, και δι, γα, δι, γα, βου, δι, δι, και δίδει βουγαβού πανί. Κατενόουν εις τα δεξιά και επεβλέπουν και ο κύριος
στη σελίδα 80, κάτω-κάτω, δεξιά, εκεί πάνω από, κάτω από την οξία με τα κεντήματα, το στρεπτό. Να το δούμε παραλλαγή. Δεξιά. Δίγαδι και χωρίς το στρεπτό. Με το στρεπτό. Δίγαδι και, δηλαδή, δίγαδι και ζω και δεξιά και επεβλέπων και ουκίν. Στο ίν βλέπουμε ο λίγον ίσο και από κάτω το ομαλό, το οποίο δίνει ένα κυματισμό στη φωνή. Στην προκειμένη περίπτωση, στην ότα και. Δίδι και δι, σαν να λέμε κέζο κέζο. Δίδι κέζο κέζο δι, και ουκίν. Εκ των καταδιωκόντων με ότι εκρατεώθησαν υπέρ εμέ. Παρατηρούμε, καταδιωκόντων με, έχουμε ίσο και από κάτω πεταστή. Η πεταστή δεν μετράται, δεν ανεβάζει φωνή, δίνει όμως την ενέργειά της, το πέταγμά της δηλαδή. Οπότε, κατά δύο, όχι απλά ένα δι, αλλά με πέταγμα. Κατά δύο, πιάνοντας ένα κρυφό και δηλαδή. Παρακάτω βλέπουμε πάλι το ομαλόν και ακριβώς από κάτω εκρατεώθησαν στη συλλαβή ο, ωμέγα, βλέπουμε το ίσο και έχει από κάτω οξία και ψηφιστό. Πάλι τονίζουμε. Κρατεώθησαν δίδιδίγα, πιάνοντας πάλι ένα κρυφό και εκρατεώθησαν. Από τη στοιχολογία του Εσπερινού του Πλακίου του Τετάρτου, στη σελίδα 80, το Θου Κύριε, παραλλαγή. Νεάγιε αβουγαδί, δι και ζω και δίδι, δίδι αβουγαδί και ζω δι, δι και ζω και δίδι, δίδι δίδι βουγαβού πανί. Μέλος. Κύριε φυλακήν το στόματι μου και θύραν περιοχής περί τα χείλη μου. Φυλακήν βλέπουμε το Ισάκι στην απόστροφο. Λειτουργεί σαν μια γέφυρα από το δι προς το γα. Δίδιγαβου, σαν να λέμε, δηλαδή στο μέλος, φυλακίντο, φυλακίντο. Και στην τελευταία σειρά βλέπουμε την οξία με το ψηφιστό. Τονίζουμε, στο μέλος να το δούμε, περιτά χείλη. Περιοχής περιτά χείλη μου. Από τους αναβαθμούς του πλαγίου του τετάρτου ήχου, σελίδα 81. Νι, το εκνεότητός μου. Νι, νι, βουγα, δι, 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 γα, βουγα, δι, και ζω, δι, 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 γα, δι, και δι, γα, βου, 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 πα, βουγα, δι, δι, και δι, γαβου παβου γαβου παβου νι. Μέλος. Εκ νεότητός μου ο εχθρός με πειράζει τες ειδών
Τέλος της πρώτης σειράς βλέπουμε στη λέξη εχθρός πριν τις δύο αποστρόφους μία βαρία. Αυτή δίνει την ενεργειά της στις αποστρόφους και μεταξύ της πρώτης και δεύτερης αποστρόφου δίνουμε ένα πέταγμα στη φωνή, μια κρυφή νοτούλα. Δηλαδή διδυγαβού, σαν να λέμε διδυγαδιβού ο εχθρός. Αγίο Πνεύματι. Ξεκινάμε με λιπές μέτρο. Νι, νι, βουγα, δι, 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 και δι, και ζω, δι, και δι, δι, γα, βουγα, δι, και ζω, δι, δι, και ζω, δι, και, και, δι, δι, παβου, βουνι, παβου. Αγίω Πνεύματι, το ζήτα πάντα, φως εκ φωτός, Θεός μέγας, συμπατρίμνουμεν αυτό και το λόγο. Εδώ στο τέλος, αυτό και το λόγο, βλέπουμε μετά την τρίφωνη κατάβαση, κεντήματα. Τα κεντήματα εδώ αντικαθιστούν την οξία. Ως γνωστόν, τα κεντήματα προεκτείνουν την ίδια συλλαβή πάντοτε, ποτέ δεν εισάγουν καινούργια συλλαβή και χρησιμοποιούνται αντί του ολίγου ή της οξίας. Στην προκειμένη περίπτωση αντικαθιστούν την οξία, γι' αυτό και το πέταγμα της φωνής. Αυτό και... σαν να είχαμε οξία, όπως είδαμε στην προηγούμενη φράση. Εκέκραξα σοι Κύριε. Νι, νι, βου, πα, βου, γα, δι, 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 και δι, ζω, και δι, δι, γα, βου, γα, δι, και ζω, και δι, και ζω, ζω, και δι, ζω, και δι, πα, βου, βου, νι, πα, βου, νι. Μέλος. Εκέκραξα σοι Κύριε, πρόσχες κλείνον μη το ουσουβόντι και καθαρόν πριν αρισμέ από τον ενθένδε. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα. Νι, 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 δι, δι, και δι, γα, βου, γα, δι, και ζω, δι, δι, γα, δι, και δι, γα, βου, βου,